Καλώς ορίσατε στο επίσημο podcast που υλοποιείται στο πλαίσιο ενημέρωσης για την υπεύθυνη κατανάλωση ίνου και το καθεστώς ένωσης των προστατευόμενων γεωγραφικών ενδείξεων. Ένα έργο συγχρηματοδοτούμενο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρόκειται για ένα τριετές πρόγραμμα που υλοποιείται από την Εθνική Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών, την ΕΘΕΑΣ, με χώρες στόχου την Ελλάδα, τη Γερμανία και τη Ρουμανία. Στο συγκεκριμένο podcast θα αναφερθούμε στο κρασί και την καλοκαιρινή γαστρονομία. Πώς εκφράζεται αυτό το καλοκαιρινό γαστρονομικό προφίλ μέσα από τους σύνους π-γ-ε κυκλάδων και π-γ-ε υπήρου? Θα αναφερθούμε στους σύνους των κυκλάδων πρώτα, οι οποίοι έχουν έντονη ορυκτότητα, θαλασσινή άβρα και υψηλή οξύτητα. Στοιχεία που αντικατοπτρίζουν το άνυδρο και ανεμοδαρμένο τοπίο των κυκλάδων. Αντίθετα, από την άλλη, η Ήπειρος προσφέρει πιο δροσερά, πιο ορεινά κρασιά με φυτικά και φρουτώδη αρώματα, λόγω του υπηρετικού κλίματος και των υψηλότερων υψόμετρων. Και οι δύο ζώνες αποδίδουν φρέσκα και κρασιά με ισορροπία, αλλά με διαφορετική υφή. Κάθε γευστική αφήγηση, είτε στις Κυκλάδες είτε στην Ήπειρο, έχει να δώσει τη δική του ιστορία. Στις Κυκλάδες έχουμε πιο θαλασσινές και πιο αλμυρές γεύσεις, ενώ στην Ήπειρο πιο δροσερή και πιο πράσινη. Το καλοκαιρινό τραπέζι αναδεικνύεται μέσα από αυτή τη διτή έκφραση που, προσφέροντας την ευελιξία στους συνδυασμούς, μπορεί να μας καθοδηγήσει σε μια απόλαυση. Ποιες οι διαφορές του τεροάρ μεταξύ Κυκλάδων και Υπήρου επηρεάζουν τους καλοκαιρινούς συνδυασμούς φαγητού και κρασιού? Εννοείται πως το τερουάρ των Κυκλάδων είναι διαφορετικό από αυτό της Υπήρου, αλλά το καθένα έχει τη δική του ταυτότητα. Θα λέγαμε ότι στις Κυκλάδες βρίσκουμε χαρακτηριστικά από τα εφιστιακά και ασβεστολιθικά εδάφη, έντονη ηλιοφάνεια και ισχυρούς ανέμους. Αυτό είναι το τερουάρ της περιοχής. Και αυτά δημιουργούν κρασιά, αυτά τα χαρακτηριστικά, κρασιά με συμπίγνωση, αλατότητα και υψηλή οξύτητα. Ενώ αντιθέτως στην Ήπειρο, το τερουάρ είναι πιο ψυχρό, με μεγαλύτερο υψόμετρο, περισσότερες βροχοπτώσεις και πλούσια εδάφη. Τα κρασιά στην Ήπειρο εμφανίζουν πιο ήπια δομή, αρωματική φρεσκάδα και ισορροπημένη οξύτητα. Αυτές οι διαφορές επηρεάζουν τους συνδυασμούς. Τα κυκλαδίτικα κρασιά ταιριάζουν με θαλασσινά και έντονες, αλμυρές γεύσεις, ενώ τα υπηρετικά υποστηρίζουν πιο φυτικά πιάτα, λευκά κρέατα ή ελαφριά τυριά. Έτσι το τερουάρ καθορίζει όχι μόνο το στυλ του κρασιού, αλλά και τη γαστρονομική του χρήση. Ποια κρασιά από αυτές τις δύο ζώνες θα επιλέγατε για πέρινγκ με θαλασσινά και ελαφριά καλοκαιρινά πιάτα? Για θαλασσινά, οι επιλογές από τις Κυκλάδες είναι ιδανικές. Ασύρτικο, π-γ-ε Κυκλάδων ή blends με έντονη ορυκτότητα και αλμυρότητα. Αυτά αναδεικνύουν όστρακα, ψητά ψάρια και σεβίτσε, τις νέες τάσεις, καρπάτσιο, ταρτάρα. Από την άλλη, η Ήπειρος προτείνει λευκά κρασιά, όπως την τεμπίνα ή άλλες τοπικές ποικιλίες με δροσερή οξύτητα και λεπτά αρώματα, ιδανικά για σαλάτες, λαδερά και ελαφριά πιάτα. Επίσης, ροζέ από τις δύο περιοχές μπορούν να λειτουργήσουν ως γέφυρα, γιατί προσφέρουν κρασιά με φρουτώδη χαρακτήρα και ευελιξία. Η βασική αρχή είναι η ισορροπία στο food pairing. Τα κρασιά πρέπει να ενισχύουν τη φρεσκάδα και να μην καλύπτουν τη λεπτότητα των καλοκαιρινών γεύσεων. Πώς η οξύτητα, η αλμυρότητα και η φρεσκάδα των νησιωτικών ίνων συγκρίνονται με τα πιο ορεινά προφίλ της Υπήρου στο τραπέζι? Οι νησιωτικοί ίνοι των Κυκλάδων ξεχωρίζουν για την έντονη οξύτητα και την αίσθηση της αλμυρότητας, που λειτουργούν ως καθαριστές του ουρανίσκου. Αυτή η ιδιότητά τους καθιστά εξαιρετικούς για λιπαρά ή αλμυρά πιάτα. Στην Ήπειρο η οξύτητα είναι επίσης παρούσα αλλά πιο μαλακή, ενώ η φρεσκάδα εκφράζεται μέσα από τα αρώματα των πράσινων φρούτων και βοτάνων. Στο τραπέζι τα κυκλαδίτικα κρασιά δίνουν ένταση και δομή, ενώ τα υπηρώτικα προσφέρουν ισορροπία και ευκολία κατανάλωσης. Η σύγκριση δεν είναι ανταγωνιστική αλλά συμπληρωματική, καθώς κάθε προφίλ καλύπτει διαφορετικές γαστρονομικές ανάγκες. Υπάρχουν κοινά στοιχεία που επιτρέπουν σε ίνους π-γ-ε Κυκλάδων και Υπήρου να συνυπάρχουν σε ένα καλοκαιρινό wine list. Παρά τις διαφορές τους, υπάρχουν σημαντικά κοινά στοιχεία. Υψηλή ποιότητα, έμφαση στη φρεσκάδα, έντονη τοπικότητα. Και οι δύο ζώνες προσφέρουν κρασιά με καθαρή έκφραση ποικιλίας και τερουάρ. Κάτι που είναι ιδιαίτερα επιθυμητό σε σύγχρονες λίστες κρασιών. Επιπλέον, η ισορροπημένη οξύτητα και η δυνατότητα pairing με μεσογειακή κουζίνα τα καθιστούν ιδανικά για καλοκαιρινή χρήση. Ένα wine list μπορεί να αξιοποιήσει αυτή τη διαφορετικότητα ως πλεονέκτημα, προσφέροντας επιλογές που καλύπτουν ευρύ φάσμα γεύσεων και προτιμήσεων. Η συνύπαρξη δημιουργεί μια πιο ολοκληρωμένη εμπειρία για τον καταναλωτή. Πώς επηρεάζει η θερμοκρασία σερβιρίσματος διαφορετικά τα κρασιά αυτών των δύο περιοχών το καλοκαίρι? Η θερμοκρασία σερβιρίσματος είναι κρίσιμη το καλοκαίρι. Τα κρασιά των Κυκλάδων με υψηλή οξύτητα και δομή αντέχουν ελαφρώς χαμηλότερες θερμοκρασίες, 8 με 10 βαθμούς, διατηρώντας τη φρεσκάδα και την έντασή τους. Αντίθετα, τα υπηρώτικα κρασιά, πιο αρωματικά, πιο λεπτά, εκφράζονται καλύτερα με λίγο υψηλότερες θερμοκρασίες, 10-12,
ώστε να αναδειχθούν τα αρώματά τους. Η πολύ χαμηλή θερμοκρασία μπορεί να κρύψει τα χαρακτηριστικά τους. Η σωστή διαχείριση θερμοκρασίας εξασφαλίζει ότι κάθε κρασί αποδίδει το μέγιστο των δυνατοτήτων του και ενισχύει τη συνολική εμπειρία. Μπορούν οι ΠΓΕ ίνοι από Κυκλάδες και Ήπειρο να στηρίξουν μια σύγχρονη ελληνική καλοκαιρινή γαστρονομική ταυτότητα? Και φυσικά, και αποτελούν βασικό πυλώνα. Οι ίνοι ΠΓΕ από Κυκλάδες και Ήπειρο εκφράζουν αυθεντικότητα, τοπικό χαρακτήρα και προσαρμογή στο μεσογειακό καλοκαίρι. Η ποικιλία στους ίνους επιτρέπει δημιουργικούς συνδυασμούς με σύγχρονες ελληνικές συνταγές από παραδοσιακά πιάτα μέχρι πιο καινοτόμες προσεγγίσεις. Επιπλέον, η ανάδειξη λιγότερο γνωστών περιοχών ενισχύει τη διαφοροποίηση και την ταυτότητα της ελληνικής γαστρονομίας διεθνώς. Η σύνδεση κρασιού, τόπου, κουζίνας δημιουργεί μια ολοκληρωμένη εμπειρία που ανταποκρίνεται στις σύγχρονες τάσεις του γαστρονομικού τουρισμού. Ευχαριστούμε πολύ που ακολουθήσατε ακόμα ένα podcast. Σήμερα αναλύσαμε τους ίνους για την καλοκαιρινή περίοδο, τους συνδυασμούς που θα μπορέσουμε να κάνουμε και μην ξεχνάμε ότι η υπεύθυνη κατανάλωση είναι η αρχή μας.